θα κάνουμε τώρα? Τώρα θα δείξουμε, πάμε στην κατηγορία στους Ποσειδώνες, στο Ποσειδών. Πάμε να δείξουμε το οικονομικό μας το αλάτων, ένα. Θα δείξουμε και σε μονόλιτρο και σε λίτρο, τα δύο μας Ποσειδών. Μετά θα πάμε να δείξουμε 1, 2, 3. Ξεκινάμε με τα δύο πρώτα. Λοιπόν, Share Economy Ποσειδών, καθαριστικό αλάτων. Φίλοι μου, 3 φορές πιο δυνατό από το Viacal. Να μην λέμε και ονόματα. Εμείς φυσικά δεν θέλουμε να θίξουμε καμία εταιρεία, δεν θέλουμε να δυσφημίσουμε καμία εταιρεία. Λέμε για τα δικά μας και μόνο προϊόντα. Και στόχος μας είναι να δείξουμε μόνο τα δικά μας προϊόντα, χωρίς να θέλουμε να δείξουμε κανένα φίλο συνεργάτη και κανέναν. Και άντε για ο Ποσειδών, το Share, λοιπόν, Share Economy. Share σημαίνει κύριος, σημαίνει Sirius, σημαίνει ότι γουστάρεις. Πάμε στη σειρά Ποσειδών, 3 φορές πιο δυνατό από το πιο επώνυμο καθαριστικό αλάτων. 3 φορές πιο δυνατό. Δεν υπάρχει περίπτωση να έχεις κανένα απολύτως πρόβλημα με τα προϊόντα μας, κανένα απολύτως πρόβλημα. Όλα τα όξινά μας προϊόντα είναι. Θα μου πεις γιατί τα λες έτσι, πες τα πιο αργά να σε καταλαβαίνει ο κόσμος. Τι να με καταλάβει, 5 χρόνια τα λέω. 5 χρόνια τα λέω, πρέπει να το κάνω μια φορά ακόμη. Άλλωστε είναι ωραίο να το κάνεις συχνά. Όσο συχνά μπορείς φυσικά, πρέπει να δεις και χρόνο και διάθεση. Με τις νέες νομοθεσίες, εδώ πέρα τους γίγαντες τα σήματα, εγέτος. Εντάξει, τώρα είναι αστεία κάποια πράγματα. Σημαντικό, φίλοι μου, να παρακολουθείτε τις σηματοδοσίες. Γιατί σας το λέω αυτό? Όταν σας λέει ο Λιάκος ότι εδώ θα καθίσετε, τα χεράκια σας θα σκάνε. Το καλό απορρυπαντικό που χρησιμοποιείτε δεν έχει θαυμαστικό μόνο που του Ηλία, που έχει γλυκερίνη και πέρλα. Έχει μέσα και καυστικό. Για πάρε από το ράφι και γύρνα και δες το σηματάκι. Αλήθεια, τώρα σοβαρά μιλάς? Και εκείνο το καλό το παιδί από εδώ που μεταφέρει από την πόλη σας, από την παραδίπλα πόλη, που έχει καλά χεριών, και εκείνον έχει καυστικό. Γιατί ευτυχώς αυτό το κράτος έχει και μηχανισμούς ελεκτικούς οι οποίοι δουλεύουν. Και ένας ελεκτικός μηχανισμός ο οποίος δουλεύει και ξεσκίζει, εκτός του υγειονομικό, που πραγματικά οι άνθρωποι δεν παίζονται, εκτός του υγειονομικό που οι άνθρωποι είναι κορυφή και πρέπει να είναι κορυφή, είναι και το χημείο του κράτους, το οποίο βγαίνει και τραβάει και λίγα φρύδια και ζαρτ, πάει το να σας πηγαίνει. Γιατί βάζετε μέσα καυστικά, σκάει του κόσμου τα χέρια και λέει μα η Ηλία εκεί είναι πιο δυνατό. Το ξέρω ότι είναι πιο δυνατό, κυρία Μαρίκα, το ξέρω. Και εγώ πάω να σε βάλω μέσα σε εισαγωγικά ποτάσα, δυνατό θα το κάνω. Είμαι ηλίθιος και δεν το κάνω ή δεν ξέρω. Δεν θέλω να το κάνω. Θέλω να έχω διαφορετικά προϊόντα από τον ανταγωνισμό. Δεν με ενδιαφέρει τι βγάζει ο καθένας. Και ο γείτονας μου βγάζει τα μάτια του κάθε βράδυ και εγώ δεν τα βγάζω. Τι να κάνω? Ζηλεύω, ναι, και τι να κάνουμε? Θα πάω να βάλω και εγώ μέσα ποτάσα, δηλαδή να κάνω στα χέρια σου. Και μετά πώς θα πιάνεις του γείτονα το μέτωπο να το χαϊδεύεις με σκασμένα χεράκια? Θα θέλεις γαντάκια. Άρα να προσέχει ο κόσμος τα σηματάκια, φίλοι μου. Σημαντικό, τα σηματάκια μου. Σηματάκια. 3 φορές πιο δυνατό από το οποιοδήποτε καθαριστικό αλάτων επώνυμο. Στην οικονομική μας σειρά σε 500 ml και στην premium σειρά σε 1 λίτρο. 4,90 πουλάμε εμείς το λίτρο, 3,30 πουλάμε το μισό λίτρο. Εάν θέλεις να ακούσεις μια συμβουλή δική μου, και θέλω να την ακούσεις, μετά τον καθαρισμό με αφανατικό, καταρχήν παρένθεση, δεν ρίχνουμε ποτέ νερό πρώτα στην επιφάνεια πριν καθαρίσουμε τα άλατα. Δηλαδή λίγο να έχουμε και εγκέφαλο. Δεν το κουβάλαμε τζάμπα. Άμα ρίξει νερό, έχει αραιώσει το προϊόν 1/100. Είναι απλή αριθμητική. Ένα και ένα. Ο άλλος στο Einstein τι είπε? 10 φορές το 9, 91. Και γελούσαν οι μαθητές, το ξέρεις αυτό? Και λέει, κοίταξε να δεις, σου βάλει την προσπαθία το 9, μέχρι και το 9 σου πήγαινα σωστά, δεν με χειροκρότησες, ενώ 10 φορές το 9 σου παίρνει 91 και γελούσες. Άρα, αντί δεν σε χειροκροτήσουν τις 9 φορές που θα είσαι σωστός, μόλις περιμένω τη μακακία σου σε χλεβάζουν. Θα ρίξει νερό λοιπόν, κυρία μου, δηλαδή ο εγκέφαλος λειτουργεί. Παίρνεις το προϊόν σε στεγνή επιφάνεια. Σε στεγνή είναι πιο ωραία, να ξέρεις. Το νιώθεις. Το ρίχνεις και βλέπεις ότι καθαρίζει. Είναι απλά πράγματα. Μα είναι υγρό, άχρηστο είναι. Θα υγραθεί μετά με το προϊόν που θα πέσει πάνω. Θα ρίξει και το νερό και θα γίνει μουσκι. Φτάνει.
Πόσο παραπάνω, πόσο. Παίρνεις λοιπόν το προϊόν αυτό για καθημερινή χρήση. Αν θες να ακούσεις τη γνώμη μου, θέλω μετά τη χρήση του καθαριστικού του αλάτου μας να πάρεις το καθαριστικό για μπάνιο, το οποίο περιέχει αδιαβροχοποίηση. Άστο, αυτό δηλαδή το αφήνεις δίπλα στο πορτατίβ και σταματάς να κάνεις σεξ. Δεν ξανακάνεις, αλλά δεν ξανακάνεις. Το αφήνεις και λες κάνε εσύ. Και έχεις το κεφάλι σου ήσυχο, δεν κουράζεσαι ποτέ ξανά. Αλήθεια, τόσο και τέτοιο προϊόν. Λοιπόν, ένα κορυφαίο προϊόν. Πω ρε φίλε. Με θέρια έλαια λεβάντας. Περιέχει αδιαβροχοποίηση. Δεν περιέχει μεγάλη ποσότητα όξινου προϊόντος για να καθαρίσει τα άλατα. Το έχουμε πει. Γι' αυτό θέλω να καθαρίσει με το όξινο πρώτα και μετά να έρθεις και να συντηρήσεις με αυτό. Φίλοι μου, μετά την τρίτη επαφή του προϊόντος με τη βρύση ή με το πλακάκι, θα δείτε και μόνοι σας ότι θα έχουμε ένα φιλμ έως και 60-70% αδιαβροχοποίηση αναλόγως στο νερό και την περιοχή που είστε. Γι' αυτό φωνάζω και λέω ρε Τελεμπέκα. Στείλε με νερό ρε από την Καστοριάρα, από την Πάτα. Στείλε, μην βαριέσαι ρε. Στείλε με, βάλε σε ένα μπουκάλι και στείλε με νερό, γιατί όταν εγώ θα στείλω προϊόντα σε ένα τώρα στην Κρήτη, στην Κάρπαθο, θα μου πεις ρε Λιάκο, αυτό δεν μου κάνει ακριβώς αυτό. Καλά και δεν το κάνει, αφού εγώ έχω τη δυνατότητα, είμαστε μια μικρή βιοτεχνία και έχω τη δυνατότητα να πάρω νερό από σένα και να φτιάξω την παραγωγή που είναι για σένα με δικό σου νερό. Και εσύ δεν το κάνεις, εγώ τι θες να κάνω δηλαδή, να αγχωθώ? Πάρ' το και βάλ' το στη θάλασσα μέσα, να το φάνε τα φύκια. Ένα κορυφαίο λοιπόν προϊόν. Από την τρίτη εφαρμογή και μετά θα βλέπεις τι γίνεται, αδιαβροχοποίηση στην επιφάνεια. Το γιατί, μη ρωτάς το γιατί, αγάπη αυτή έχει τώρα τελειώσει. Μη ρωτήσεις ποτέ το γιατί. Πάρε το προϊόν, δούλεψέ το και άστα γιατί. Καθαριστικό για μπάνιο. Και το ίδιο προϊόν, αφού το δείξαμε τώρα, πάμε και σε αυτό. Οι ίδιες κατηγορίες, οι ίδιες φιλοσοφίες, πάμε για την κουζίνα. Είναι με λεμόνι, είναι καθαρό, δεν υπάρχουν ισχυρά χημικά σε αρώματα. Αυτό πραγματικά, όπως είπε ο φίλος μου εκεί στο σκούταρι προχθές με πήρε τηλέφωνο και μου λέει, είπες για το λεμόνι ότι είναι σαν λεμονάδα. Είναι, λέω, κορυφή. Το πήρε, τα έβαλε στο μαγαζί του. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Αν ποτέ θελήσει, μπορούμε να στείλουμε το φίλο μας τον Τζακ να κάνει ένα βιντεάκι να δείξουμε τα προϊόντα μας στο μαγαζί του. Τον ευχαριστώ πάρα πολύ από την καρδιά μου. Φίλοι μου, στο σκούταρι, όταν δείτε το προϊόν αυτό εδώ, πάρτε το, θα πάρετε κεφαλικό. Είναι με αρώματα λεμόνια. Το βάλεις δεις στο ψυγείο και δεν το δεις το για λεμονάδα. Τόσο κορυφαίο προϊόν. Δεν το πίνεις φυσικά ποτέ. Σου λέω πως μυρίζει, όχι να το πιείς. Ένα κορυφαίο προϊόν, το οποίο είναι τουλάχιστον 12 φορές με 13 συμμετρήσεις που έχουν γίνει πιο ισχυρό από κάθε άλλο γενικής χρήσης. Αυτό το προϊόν, αν το πάρεις εδώ στα 70 του ml και το βάλεις σε 4 λίτρα νερό, θα κάνεις ένα 4 λίτρο γενικής χρήσης οικονομικό, το ξαναλέω. Με αυτό το προϊόν καθαρίζεις τα πάντα. Τα πάντα είναι και τα αρκουδάκια σαν και εμένα, τα σπρώμαυρα, τα πάντα τα καθαρίζεις με αυτό. Τελειώσαμε λοιπόν και με αυτό. Κλείνουμε και πάμε να δείξουμε τα πιο ισχυρά. Πάμε.